Σκαρσάζουμε στην εκπομπή μας γίνεται το θαύμα που σκοπό έχει να πετάξουμε από υγεία και χαρά. Εδώ έχουμε τη Θεοδώρα που έχει πρόβλημα για τη μέση της και έχει και πονάει και ψηλά το η πλάτη σου, Ναι. Έχεις και θέμα υπνίας. Λίγο. Όχι, δεν το έχω καταλάβει. Δεν το έχεις ακόμα. Λοιπόν, γιατί έχουμε πρόβλημα στη μέση και πώς το επαναφέρουμε. Όλο το πρόβλημα στη μέση είναι ο μεσοσπονδύλιος δίσκος. Τι είναι αυτός? Ένας σφιχτήρας ο οποίος κρατάει το ζελέ ανάμεσα στους σπονδύλους. Τι είναι αυτό? Ένα ηλεκτρομαγνητικό πεδίο το οποίο γυρίζει έτσι. Όταν εγώ φοβάμαι, κόβω την ενέργεια στη σπονδυλική στήλη με αποτέλεσμα το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο να κινείται πιο αργά και τα τυχώματά του να είναι διαπερατά, το ζελέ να βγαίνει έξω και εδώ να μου κάνει κύλι στο σπονδύλιο δίσκου και να έχω πρόβλημα με τη μέση και όλα τα προβλήματα που φέρνει. Πώς το διορθώνω εγώ αυτό? Το πρώτο που κάνω είναι ότι επαναφέρω ρεφλεξολογικά, εδώ είναι κάτω από τον αστράγαλο εδώ στο πόδι μου, ακριβώς κάτω μας από κοντά να το βλέπουμε, εδώ είναι ο αστράγαλος, κάτω ακριβώς εδώ, βλέπετε, είναι και το πρώτο κόκαλο που πιάνω εδώ, είναι ακριβώς εδώ, είναι όμικρον 5. Πιο πάνω είναι όμικρον 3, όμικρον 2, εδώ είναι Ι1, Ι2. Τι κάνω? Ρεφλεξολογικά πιέζω, ενεργοποιώ την κύλη για να μπει μέσα. Γιατί αν δεν βάλω την κύλη μέσα, δεν κάνω τίποτα. Πονάει πολύ αυτό, έτσι. Ναι. Αφού λοιπόν βάλω την κύλη μέσα, μετά θα πρέπει να επαναφέρω τη ροή της ενέργειας σε όλη την πλάτη, σε όλο το μεσηδινό της ουροδόχου κύσης. Λοιπόν, πέσε μπρούμητα κάτω. Εκεί. Λοιπόν, έτσι, μπράβο. Αυτό που πρέπει να κάνω, είσαι και ψηλή, θα σας εμβολέψουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, κάνω μάλαξη και κυρίως σε πονάει και πάνω σε ένα εδώ, Ναι. 2 σημεία, να βοηθήσει εδώ, αλλά εκείνο που κάνω, το πολύ σημαντικό, κάνω στις γάμπες. Όλο το μυστικό λοιπόν είναι η μάλαξη στις γάμπες και εδώ στη μέση. Πονάει η μέση? Και στα 2, Τέλεια. Γιατί λέω τέλεια? Όχι πως είμαι τέλεια, γιατί έχουμε βρει τα σημεία. Αν βρούμε 2 σημεία να μας πονάει, τότε όλα είναι καλά και προχωράμε και πετάμε από υγεία και χαρά. Τέλεια. Τέλεια. Πονάς εδώ, Πολύ. Αρκετά. Τέλεια. Μάλιστα. Εδώ είναι για το λουμπάγκο. Δείξε μας να δείξουμε για το λουμπάγκο το πιο κάτω. Κάνουμε... Γύρισε το λίγο. Κάνουμε εδώ πίσω από τα γόνατα. Αυτό είναι για το λουμπάγκο. Να το, βλέπετε. Κάνουμε εδώ στο γλουτό, πίσω από τα γόνατα και στο πρώτο τελευταίο δάχτυλο του ποδιού μας. Δηλαδή κάνω εδώ και παράλληλα δουλεύω και εδώ. Το πρώτο τελευταίο δάχτυλο, να σας ξαναβγάλουμε την κάλτσα τώρα, δεν γίνεται, πρέπει να δείχνουμε το πρώτο τελευταίο δάχτυλο του ποδιού μας. Να το πρώτο τελευταίο είναι εδώ πέρα. Εδώ. Το πρώτο τελευταίο δάχτυλο του ποδιού πιάνω έτσι και πιάνω και εδώ. Όχι, εντάξει. Να μην το πιάσω το τελευταίο, δεν πειράζει. Εντάξει. Δεν το πιάνω. Αλλά θα έχεις λιγότερη βοήθεια. Ναι. Λοιπόν, κάνουμε και εδώ, γιατί όταν σηκωθείς θα πρέπει να είσαι τέλεια. Έτσι, σου φορέσουμε και την κάλτσα, τι να κάνουμε τώρα. Λοιπόν, εδώ και εδώ. Πονάς? Ναι. Για όποιο πρόβλημα υγείας έχετε να πηγαίνετε πάντα στο γιατρό σας, να ξέρετε ότι η ασθένεια σημαίνει α, στερητικό του σθένους, σθένος είναι η ενέργεια. Θα πρέπει όλα δημιουργούνται από αρνητικά συναισθήματα. Όταν εγώ συνειδητά ή υποσυνείδητα φοβάμαι, τότε σταματάω τη ροή της ενέργειας. Έτσι. Και εδώ μπορούμε να κάνουμε 2 σημεία ταυτόχρονα. Πονάς εδώ πολύ, Πονάει πολύ. Τέλεια. Είναι ταυτόχρονα στα 2 σημεία που πιάνει εδώ ο μεσηβρινός και εδώ. Πονάει πάνω. Πονάει πάνω, Ναι, στην ομοπλάτη. Μαγνούλα μου, βοήθεια, Εδώ είναι ουροδόχο κίστη, γι' αυτό σε πονάει πάνω. Δεν είναι το χέρι σου που σε πονάει. Εδώ είναι ο μεσηβρινός της ουροδόχου κίστης, το οποίο είναι φόβος, είναι μπλοκάρισμα, γι' αυτό πιάνει. Αυτό μας φέρνει και αϊπνία. Απορώ που δεν έχεις αϊπνία. Δηλαδή κοιμάσαι, τη νύχτα θα ξυπνάς και ξανακοιμάσαι αμέσως. Κοιμάμαι κανονικά και ξυπνάω το πρωί. Εντάξει. Είσαι καλά ακόμα. Αλλά πάντως αυτό θα σου δημιουργήσει πρόβλημα εδώ, να ξέρεις.
Μην βογκάζε παιδάκι τόσο πολύ και το κάνεις δύσκολο. Λοιπόν, για σήκω να δούμε πώς είσαι τώρα, πώς θα είσαι μετά την δουλειά που κάναμε. Λοιπόν. Καλά, δεν χρειάζεται. Έπρεπε να σηκωθείς με τη μία, για να δούμε. Πώς είναι η μέση σου. Ακόμα. Είναι καλύτερα, αλλά δεν μπορώ να πω ότι με τη μία να σηκώνομαι. Για κάτσε να δω. Έχω ακόμα μία μικρή ενόχληση. Πέσε κάτω πάλι. Όχι, Παναγιά μου. Δεν γίνεται, για να φύγει η ενόχληση. Γιατί θέλουμε δουλειά. Εδώ πονάει. Ναι, πονάει πολύ. Γι' αυτό δεν γίνεται τόσο γρήγορα να έχουμε αποτέλεσμα. Για κάθε πρόβλημα υγείας είπαμε να πηγαίνει στον γιατρό. Από εκεί και πέρα, βέβαια, είναι σημαντικό 4 πράγματα για τον άνθρωπο. Πρώτα είναι η ψυχή, κοινωνία, εξομολόγηση. Κοινωνάς, εξομολογείσαι. Γι' αυτό είσαι έτσι. Διότι πρώτα είναι ψυχή. Η ψυχή ικανοποιείται μόνο με τα μυστήρια. Εγώ κοινωνώ κάθε Κυριακή και έκτοτε έχω βρει πολύ μεγάλη ωφέλεια. Έτσι, κάθε Κυριακή κοινωνάω. Έτσι, πονάς εδώ. Λιγότερο. Λιγότερο πονάω τώρα. Εκεί πονάει πολύ. Γι' αυτό σε πονάει η μέση σου. Γιατί έχεις θέμα με το λουμπάγκο εδώ. Δεν είναι εύκολο. Πονάει. Ναι. Καλή. Έτσι, γι' αυτό λοιπόν κοινωνία, εξομολόγηση, επαναπρογραμματισμός του υποσυνειδήτου με τα CD. Στα βιβλία εδώ μέσα έχουμε CD, το οποίο το ακούτε τη νύχτα και σας επαναπρογραμματίζει το υποσυνείδητο. Έχει μεγάλη σημασία αυτό το πράγμα. Ναι. Έτσι, γι' αυτό είσαι πιασμένη εδώ πέρα. Είναι πολύ μπλοκαρισμένη. Θέλει πολύ δουλειά ακόμα, έτσι, για να κάνουμε. Για σήκω να δούμε, σήκω όπως είσαι, έτσι. Τι? Όχι έτσι, έτσι σηκώνεται ο κόσμος. Τι έτσι? Έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο, δεν ξέρεις και να σηκώνεσαι. Αού, πονάει λίγο. Για σήκω, για να δούμε. Πονάει λίγο. Για περπάτα λίγο, τώρα θα στρώσει με το περπάτημα λίγο. Ναι. Πώς τη βλέπεις? Να κάτσω, γιατί εγώ μόνο όταν κάθομαι καταλαβαίνω αν πονάει. Για πες μας, για κάτσε να δούμε γιατί. Νιώθω καλύτερα. Δεν έχει υποχωρήσει 100%. Δεν αντέχω άλλο να δοκιμάσουμε αυτή τη θεραπεία. Γιατί πονάει πολύ η θεραπεία. Ναι, αλλά... Σε άλλη... Ναι, αλλά όμως... Ναι, αλλά πώς είναι η... Ναι, είναι καλύτερα. Τη νιώθω. Τώρα τη νιώθω. Πριν δεν την ένιωθα. Τουλάχιστον είναι υπαρκτή. Υπάρχει. Τώρα τη νιώθω. Τι τη νιώθεις? Ήταν παγωμένη. Δεν την ένιωθα τη μέση μου. Τόσο πολύ μεγάλο πρόβλημα είχες. Ναι, ήταν παγωμένη. Τώρα μπορείς κάθεσαι καλά εκεί. Ναι. Τώρα τη νιώθω. Νιώθω ότι έχω μέσα. Τέλεια. Πάντως είσαι καλύτερα. Ναι, είμαι καλύτερα. Αν σε δοκιμάσουμε άλλη Τρίτη θα ήσουν απερδίκη, αλλά δεν θέλεις ακόμα. Σιγά σιγά. Λίγο. Είσαι φυγόπονη. Εντάξει, τι να κάνουμε. Λοιπόν, πετάμε. Βγήκα και φυγόπονη.